Να καλωσορίσω τον λαογράφο και λογοτέχνη, τον κύριο Μπαλαφούτη, Κώστα Μπαλαφούτη. Είναι συγγραφέας του βιβλίου Παραδοσιακά Επαγγέλματα και Συνήθειες. Και θα μας πει, γεια σας κύριε Μπαλαφούτη, και θα μας πει πως ένα τάμα του πατέρα του τον έφερε σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους ακριβώς και αυτά τα επαγγέλματα. Εσείς κύριε Μπαλαφούτη, στο βιβλίο σας Παραδοσιακά Επαγγέλματα και Συνήθειες, στο οποίο είδα ότι περιέχονται 400 παλιά επαγγέλματα που είτε έχουν πια χαθεί, είτε τα συναντάμε μόνο σε κάποια απομακρυσμένα χωριά της χώρας μας. Πώς φτάσατε να το... πώς προχωρήσατε στη συγγραφή αυτού του βιβλίου και πώς συλλέξατε τα στοιχεία που έχετε μέσα? Αν σας πω ότι πιστεύω ότι έχω ζήσει 3.000 χρόνια, θα σας φανεί παράξενο. Δεν σας φαίνεται πάντως. Δεν μου φαίνεται παράξενο γιατί όταν γεννήθηκα όχι, δεν σας φαίνεται. Όχι, δεν μου φαίνεται σαν ηλικία. Γεννήθηκα την εποχή του Ισιώδου. Δηλαδή ο πατέρας μου με το Ισιώδιο άρωτρο όργωνε τα χωράφια. Χρησιμοποιούσε τα ίδια εργαλεία που είχαν χρησιμοποιήσει και οι άνθρωποι εκείνης της εποχής. Είχαν τον αργαλιό, γιατί οι κοινωνίες ήταν τοπικές. Δηλαδή δεν υπήρχε το αυτοκίνητο να διώξει τους ανθρώπους να τους πάει μακριά, εκτός από μερικές από τα νησιά, ας πούμε, η παραθαλάσσια μέρη που τους πήγαιναν μακριά. Η δική μας ήταν μόνιμα εκεί και ήταν κοινωνίες αυτάρκης. Δηλαδή ήθελε να φτιάσει ένα ρούχο, θα το φτιάνε μόνος. Ήθελε να φτιάσει ένα παπούτσι, θα το φτιάνε μόνος. Ήθελε να φτιάσει μια στάμνα για το νερό μόνος του, να καλλιεργήσει την ντομάτα, οτιδήποτε, τα κυπευτικά, τα πάντα. Εγώ είμαι από το μικρότερο χωριό της Ελλάδος, κοντά στην Πύλο είναι, η Σχοινόλακα, που έχει 30 σπίτια. Δεν είχε κανέναν επαγγελματία δικό του. Και όλοι ήταν περαστικοί. Εγώ μικρός που ήμουν έβλεπα τον Τζαγκάρι, ας πούμε. Κοίταζα πώς έκανε τη δουλειά. Ερχόταν ο ράφτης να μας φτιάσει επιτόπου παντελόνια, πουκαμισάκια κλπ. Υλικό παίρναμε από τις μάνας μου πολλές φορές στον αργαλιό και μου φτιάνε πουκάμισα. Έχω φορέσει πουκάμισο της μάνας μου. Έβλεπα μετά τον άλλον που έχτισε το σπίτι που είπατε, το τάμα του πατέρα μου. Πείτε το. Είχε πει ο πατέρας μου να με βοηθήσει ο Θεός να τελειώσω το σπίτι αυτό και όποιος περνάει να μένει τσάμπα. Να κοιμάται όσο θέλει, να φάει όσο θέλει, για να εξυπηρετήσει τον κόσμο. Και αφού είχαμε τον ψιλουργό, είχαμε το φουρνέλα που έριχνε τα φουρνέλα για να φέρει τις πέτρες, είχαμε μετά τον άλλον που έφτιανε τα παράθυρα ή ξέρω εγώ τον ασβέστη που έφερνε τα πάντα, εγώ όλα αυτά τα πρόσεχα. Και συνήθως θα βρήκαν και παράξενα ονόματα. Όπως ήταν ένας κοτσάφτης, λέει. Λέει γιατί είναι κοτσάφτης, είχε φάει το γουρούνι, λέει το αυτί. Και εγώ έκανα επιτόπια έρευνα, γύριζα γύρω-γύρω να δω το αυτί του που είναι φαγωμένο. Υπάρχουν, η αλήθεια είναι τώρα που το λέτε κύριε Μπαλαφούτη, ήθελα να σας το ρωτήσω μετά, αλλά μια που το αναφέρετε, υπάρχουν πολλά επίθετα που προκύπτουν από επαγγέλματα. Έτσι δεν είναι? Ας πούμε το δικό μου επίθετο ξέρω ότι είναι ένα τέτοιο επίθετο. Τσουκαλάς ήταν αυτός που έφτιανε ή που πουλούσε τα τσουκάλια. Το τσουκάλι ήταν πύλινη κατσαρόλα, η οποία έβραζε φασολάδα, την κατεβάζαμε από τη φωτιά και έβραζε ακόμα και μισή ώρα. Και έλεγαν και η τσουκάλα σαν παροιμία, ας πούμε, τσουκάλα και εκτός από τη φωτιά ακόμα βράζει. Γιατί κράταγε τη ζέστη. Υπάρχει της εποχής. Τα πήρε της εποχής, βέβαια. Υπάρχει και το όνομα Τερζής. Ο Τερζής είναι ο ράφτης που έραβε τις κάπες των βοσκών. Δηλαδή η κάπα είναι στον αργαλιό, φτιαγμένη από τρακόμαλο. Εάν δεν τη ράψει καλά, θα μπάζει το νερό μέσα. Ο Τερζής λοιπόν ήταν μάστορας που το έφτιανε να πηγαίνει το νερό έξω, όπως στα κεραμίδια, ας πούμε. Και ήταν ειδικός και ο τελευταίος που έμεινε σε εμάς, λέει, ο τελευταίος Τερζής ήταν στο τάδε χωριό. Αυτοί τώρα, όπως και οι σφουνάδες της Νάξου που θα πούμε μετά, ήταν κέντρα και έλεγε αυτός είναι ανυψός του Τερζή. Αυτός είναι θείος του Τερζή. Δηλαδή ήταν κέντρα αναφοράς οι άνθρωποι αυτοί. Και έτσι έχουμε πολλά κέντρα αναφοράς. Και σε μουσικούς, όπως λέμε, αυτός είναι του βιολιτζή, ξέρω εγώ, ή του κλαριτζή. Και με αυτόν τον τρόπο εγώ ξεκίνησα να γράφω και να τραβάω και την πρώτη μου φωτογραφία την τράβηξα 19 ετών που έχω ένα άλογο που κουβαλάει το σιτάρι, τα λιμάρια που λέγαμε. Γιατί στο δίπλα χωριό ήταν η αλωνιστική μηχανή. Οπότε βλέπω του χρόνου, λέω, θα είναι η αλωνιστική μηχανή στο χωριό μου, άρα δεν θα το ξαναδώ αυτό το θέαμα. Τραβούσα τη φωτογραφία και την κρατούσα. Την έβαλα μετά από 40 χρόνια στο βιβλίο, τη βλέπει ο ίδιος που είναι εδώ μέσα και μου λέει, και πού τη βρήκες? Έλα, δεν του λέω πού τη βρήκα, 40 χρόνια την κρατούσα. Τι προνοητικός που ήσασταν όμως κύριε Μπαλαφούτη. Και έχω κάνει λαογραφικό μουσείο δικό μου. Ήμουν φοιτητής τότε στην ΑΣΟΕ, οικονομικά έχω σπουδάσει και βγήκα λαογράφος. Αυτό γελάνε οι φίλοι μου εκεί πέρα. Πώς διάλογο είχες λαογράφος εσύ? Αυτό είναι ένα πολύ καλό, ας πούμε, πράγμα, γιατί έχω ζήσει σε χωριό, έχω σπουδάσει,
Έχω κάνει ασφαλιστής, έχω μπει σε πάρα πολλά σπίτια. Πού δουλεύατε, σε ποια πόλη? Σε τράπεζα. Ήμουν εδώ στην Αθήνα 26 χρόνια και στην Καλαμάτα άλλα 18. Στην Καλαμάτα, ναι. 18 όπως ναι. είναι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, από όλο αυτό το φάσμα των ανθρώπων που συνάντησα, εγώ δεν τους έλεγα ποτέ για καταθέσεις και τι τόκο θα πάρουν. Από πού είσαι, του έλεγα, τι δουλειά κάνετε εκεί πέρα, τι διαφορετικό έχετε από τους άλλους, έχετε κανένα τραγουδιστή, και έτσι γινόμαστε φίλοι και φέρναν τις καταθέσεις. Και βγήκε το υποκαταστημά μου δεύτερο στην παραγωγή σε όλη την Ελλάδα από αυτό το λόγο. Ενδεικτικά αναφέρω, έτσι που σημείωσα τώρα, ο Τερσής τον είπαμε, που έφτιανε τις κάπες. Ο Σκλήρης ήταν ο παίχτης της Σκλήρας. Η Σκλήρα ήταν μουσικό όργανο που είχαν στην Άξο. Παίρνανε μια κλιματόβεργα, κάνανε μια τρύπα, βάζανε μέσα αράχνες που τις πιέζανε για να κάνει μεμβράνη. Και φύσαγε, και αυτός ήταν ο Σκλήρης. Και ένας λεγόταν στην Καλαμάτα Σκλήρης και του λέει από πού είναι το όνομά σου και δεν ήξερε. Λοιπόν, να πούμε για τον Ψαθά. Ο Καπελάς, ο Τσουκαλάς το είπαμε. Και ο Μπαλαφούτης, και το δικό μου είναι από επάγγελμα, γιατί ο Μπαλαφούτης ήταν ο γεμιστής του κανονιού. Μπάλα φούτα, μπάλα φωγάδα, εκρηκτική οβίδα, καπνογόνα οβίδα, και μας έχουν μείνει τώρα τα μπαλαστρόνια, μπαλαφουμάδες που λένε τα βαρελότα και τέτοια. Λοιπόν, να πούμε και το χτενά που έφτιανε τα χτένια για τους αργαλιούς. Ο Μπογιατζής πουλάγε μπογιές. Ο Ταμπάκης ήταν ο Βυρσοδέψης. Αυτός έπαιρνε τα δέρματα, έβγαζε το μαλλί, το επεξεργαζότανε, και ταμπάκικα πολλά είχαμε στην Άμφισσα. Ναι. Και σε άλλα μέρη. Το φασόις από πού προέρχεται? Το φασόις είναι από τη μόδα, δεν ξέρω τώρα, δεν μπορώ να το ξέρω αυτό, ειδικά τώρα με πιάσατε στον ύπνο λίγο που τα λέω. Να σας πω, ο Ψαράς, ο Πεταλάς, ο Σαμαράς, Σαμαρτζής, Σαμαρτζίδης, ο Ράπτης. Μια που λέτε Πεταλάς, πεταλετής αλόγων, ένα επάγγελμα γνωστό στους σιδεράδες του Πάγιου Καιρού. Έχουμε επίθετο τον Αλμπάνη. Ο Αλμπάνης ήταν ο πεταλωτής. Και λέμε τώρα σε κάποιον, άντε βρε Αλμπάνη, τι είναι αυτά που κάνεις? Ο Αλμπάνης λοιπόν ήταν ο κακός πεταλουτής, ο οποίος κάρφωνε με τα καρφιά και το κρέας και κλώτσισε το άλογο. Και τα πόναγε. Ήταν τσαπατσούλης, ας το πούμε. Λοιπόν, εμείς βρήκαμε ένα καλό πεταλούτη. Ο Θόδωρος ο Κατσαλέβας που πήρε το βιβλίο μου και από εκεί πήρε τον τίτλο στο δικό του και λέει «Επαγγέλματα του παρελθόντος και του μέλλοντος», μου είχε γράψει 141 ονόματα. Είναι χιλιάδες, δεν είναι 141, αλλά εγώ βρήκα έτσι μερικά παράξενα. Ο Καταρτζής, Κανταριτζής, είχε το καντάρι, ήτανε δύο που κρατούσαν ένα ξύλο, κρεμούσαν το καντάρι από πάνω και ζυγίζανε τα διάφορα πράγματα. Ο Καμπανάς, ο Γανοτζής ή Καλαϊτζής. Ο Τσοχατζής, έφτιανε τη τσόχα. Ο Καλαϊτζής τι έφτιαχνε? Ο Καλαϊτζής ήταν ο γανωματής. Έπαιρνε ένα παλιό τέτερ που λέγανε εκεί πέρα, ένα καζάνι, και παραμονές πανηγυριών ή εορτών ερχόταν στο χωριό, ας πούμε, έπαιρνε το καζάνι το παλιό, αν είχε και τρύπα ακόμα μπορούσε να τη βουλώσει. Επιπλέον έμπαινε ο ίδιος μέσα, γιατί δεν είχε μηχάνημα για να το γυαλίσει, έπαιρνε κεραμίδι, το έκανε σκόνη. Και έμπαινε μέσα ξυπόλυτος και χόρευε εκεί για να μπορέσει να το γυαλίσει. Και αφού το γυάλιζε, μετά έπαιρνε το καλάι, το μόλιβδο όπως το λένε. Αυτό το έλειωνε και με ένα βαμπάκι το περνούσε από μέσα και γυάλιζε όλο το καζάνι. Οπότε ήταν έτοιμο και δεν είχε κίνδυνο για δηλητηρίαση. Ήθελα να ρωτήσω... Ναι, γιατί και εγώ. Εσείς τι θέλετε να το ρωτήσετε? Θα ρωτήσω το εξής. Γιατί λέμε σήμερα πάμε ένα αυτοκίνητο στο Φαρνατζή? Ο Φαρνατζής ήταν αυτός ακριβώς που είπαμε που έφτιανε φανάρια, όπως αυτό εδώ. Όχι, εμείς η δική μας η αυτοκίνητα. Όχι, από εκεί αρχίσαν αυτοί οι πρώτοι που δουλεύανε τη λαμαρίνα, τη βάφανε μετά και έτσι ξεκίνησε τη λέει. Πάντως λέγεται Φαναρτζής. Λέγεται Φαναρτζής, ενώ δεν έχει καμία σχέση με το φανάρι. Δεν έπρεπε να λέγεται λαμαρινάς. Τόσο κι αν σου έχει γίνει στο Τενεκετζίδες λεγόμασταν. Αυτός θα έπρεπε να λέγεται λαμαρινάς. Δεν φτιάνει τη λαμαρίνα. Να ρωτήσω κάτι την κυρία Κορέ. Το ότι υπάρχουν συνθηματικές λέξεις, ότι υπάρχουν κώδικες επικοινωνίας σε κάθε επάγγελμα, αυτό προφανώς προέρχεται από την συνάφεια της εργασίας, έτσι δεν είναι? Ήθελαν να προστατεύσουν καταρχάς τα μυστικά του επαγγέλματος και έπειτα ήθελαν και να προωθήσουν οικονομικότερα αυτά που έφτιαχναν.